Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στο κατάστημα. Στο κατάστημα Silverbox. Σε ποια περιοχή είμαστε? Είμαστε στη Νέα Σμύρνη, Ελευθερίου Βενιζέλου, 199. Πείτε μας δύο λόγια για το κατάστημα και για την αγορά σήμερα. Γενικά ο κόσμος δεν έχει πολλά χρήματα σήμερα για να ξοδέψει, είναι σε δύσκολες εποχές. Αλλά εμείς προσπαθούμε να έχουμε όσο δυνατόν χαμηλότερες τιμές και σε όλα μας τα είδη. Παρατηρούμε κορνίζες. Σε τι τιμές κυμαίνονται? Οι κορνίζες κυμαίνονται γύρω στα 15 με 20 ευρώ. Ωραία. Βλέπουμε κεράκια, αρωματικά είδη, σε πολύ καλές τιμές. Ναι. Πολύ καλές τιμές. Αυτό το φωτιστικό εδώ πόσο κοστίζει? Τα φωτιστικά είναι περίπου στα 200 με 300 ευρώ. Είναι ελληνικά, κατασκευάζονται εδώ πέρα. Κατόπιν παραγγελίας. Έχετε και κοσμήματα. Σε τι τιμές κυμαίνονται τα κοσμήματα? Οι τιμές ξεκινάνε από τα 15 ευρώ στα 50-60 ευρώ. Αυτά εδώ είναι βάζα? Ναι. Και οι τιμές τους περίπου, γιατί βλέπουμε μεγάλη ποικιλία, μέχρι που φτάνουν, ας πούμε? Σημαίνει γίνεται στα 30 ευρώ στα βάζα. Ωραία. Αναλόγως το μέγεθος. Τα πιο μεγάλα βγαίνουν και στα 50. Γενικά μπορείτε να βρείτε πάρα πολλά πράγματα κάτω από 50 ευρώ. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ.